Λοιπόν, ζητούμε συγγνώμη για τα πίξελ, δεν είναι έτσι το πραγματική προβολή, αλλά νομίζω ότι παίρνετε μια ιδέα. Παντελή, σταμάτα να διαβάζεις. Αυτό, αν μπορώ να το δείξω, είναι ένα σφουγγάρι. Αυτό. Είναι απίστευτο. Είναι ένα σφουγγάρι από μέσα. Είναι όσα δεν ξέρουμε, είναι ο αθέατος κόσμος και δυστυχώς δεν αφορά μόνο τον υποθαλάσσιο κόσμο, αφορά και τον κόσμο της στεριάς, διότι είμαστε ανθρωποκεντρικά εγωκεντρικοί. Να καλωσορίσουμε πρώτα, Κώστα, το καλεσμένο μας. Κρήτη, μεσογειακή μικρογραφία. Αυτό που υπονοεί ο τίτλος είναι το αντικείμενο της παρουσίας ενός πολύ ενδιαφέροντος λευκόματος σήμερα στις 8 το βράδυ στον νερό του Μόρο, από τους δύο ανθρώπους που δουλέψαν σε αυτό. Κοντά μας είναι ο κύριος Τάσος Σακούλης, δασολόγος. Καλώς ορίστε, συγχαρητήρια. Ο Ιούλιος ο Λαμπεδάκης που κάνει το τμήμα του βυθού. Ο αγαπημένος μας Ιούλιος, ο πολύ σεμνός, εξαιρετικός οικονομολόγος αυτοδίτης, λάτρης του βυθού, που είναι και στη λέσχη αυτοβυτών Κρήτης, δεν είναι κοντά μας, όπως συνήθως αποφεύγει τη δημοσιότητα, αλλά θα το δείτε φαντάζομαι το βράδυ στην εκδήλωση των Βεβαίως, εκεί θα εμφανιστεί. Δεν τον έχετε σε καμία φωτογραφία στο Λεύκομα? Αρνήθηκε και φωτογραφία στο Λεύκομα. Ναι. Είναι στα βιβλιοπωλεία Πελεκανά και Μυθολογία, τα οποία συνεργάζονται για αυτή την παρουσίαση. Μπορείτε να βρείτε το καταπληκτικό αυτό Λεύκομα, που νομίζω, κύριε Σακούλη, ότι θα δώσει μία άλλη ματιά σε αυτό που νομίζουμε ότι ξέρουμε για τον τόπο μας και ίσως μας ευαισθητοποιήσει και λιγάκι. Αυτός είναι ο σκοπός της έκδοσης. Δηλαδή αυτό είχαμε στο μυαλό μας και εγώ και ο Ιούλιος ο Γλαμπεδάκης. Φτιάχναμε αυτό. Έτσι κι αλλιώς τη φύση δεν τη γνωρίζουμε. Και εμείς που ασχολούμαστε πάρα πολλά χρόνια. Και εγώ και ο Ιούλιος ασχολούμαστε πάνω από 20 χρόνια με τη μελέτη της φύσης. Την ανακαλύπτετε συνέχεια. Την ανακαλύπτουμε συνέχεια. Αυτό είναι μέρος όμως της μαγείας. Σαφώς είναι. Και μας κρατάει ενεργούς σε αυτή τη δράση. Το κυριότερο είναι η προστασία της φύσης, η οποία φύση έτσι κι αλλιώς είναι το υπόβαθρο της ζωής μας. Του πολιτισμού μας, αυτό που λέμε ανάπτυξη. Και για τη φύση, για να την προστατεύσεις, πρώτα απ' όλα πρέπει να τη γνωρίζεις. Και ο κόσμος, στη καθημερινή του ενασχόληση, στη καθημερινότητά του δηλαδή, λειτουργεί είτε θετικά είτε αρνητικά απέναντι στη φύση. Και άμα δεν τη γνωρίζει, και δεν γνωρίζει και τα αποτελέσματα των δράσεων του. Εγώ, ξέρετε, θα σας πρότεινα, ήθελα να το κρατήσω για τον επίλογό μας της κουβέντας, αλλά θα το πω τώρα. Μήπως πρέπει να στείλετε μία ειδική έκδοση στο καπετάνιο του K-Pray? Ξέρετε τι είναι το K-Pray, έχετε ακούσει? Ο καπετάνιος, όχι, προς ενημέρωση. Στον ΟΗΕ να το στείλουμε. Ναι, στο Υπουργείο Εξωτερικών ενδεχομένως των ΗΠΑ, γιατί αυτή είναι η εικόνα της Μεσογείου τώρα. Έτσι, έχετε ακούσει για το θέμα των χημικών. Και έπρεπε να τη βλέπατε πριν από 20 χρόνια. Ναι. Πώς ήταν η Μεσόγειος, δηλαδή η υποβάθμιση είναι σημαντικότατη. Ναι. Και τώρα απειλείται άμεσα με αυτά που ακούμε. Σαφώς θα ήταν μια καλή προσπάθεια, όπως υπάρχουν και άλλες παρόμοιες εκδόσεις, οι σχετικές εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν με την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά η εμπειρία μας δείχνει ότι δεν ευαισθητοποιούνται τόσο εύκολα και οι υψηλά ιστάμενοι. Πόσο καιρό σας πήρε για να συγκεντρωθεί όλο αυτό το υλικό, το οποίο είναι πραγματικά από τις πρώτες σελίδες που βλέπω είναι πλούσιο και οι φωτογραφίες πραγματικά έχουν άποψη. Δεν είναι απλά για να δείξουμε το ζωικό μας βασίλειο εδώ στην Κρήτη και στη Μεσόγειο, αλλά έχουν και άποψη. Είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε πριν από... Μάλλον η έκδοση έπρεπε να έχει βγει εδώ και 3 χρόνια, αλλά καθυστέρησε. Οπότε είναι λίγο είναι παλιό το υλικό και το δικό μου και το Ιούλιο. Το δικό μου υλικό συγκεκριμένα είναι περίπου 5 χρονών προσπάθεια. Αλλά συνεχίζεται αυτή η προσπάθεια και η φωτογράφηση και η μελέτη. Ας δούμε λίγο, αφού τώρα είναι καθαρό το βίντεο, ας απολαύσουμε λίγο, γιατί νομίζω ότι το μια εικόνα 1000 λέξεις είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Εγώ δεν μπορώ να τα περιγράψω. Δεν μπορούμε να το δείξουμε βέβαια. Πώς δείχνει το βίντεο? Θέλω να μου διαβάσει το... Γερμανοί. Ναι. Καμιά είδες σχέση. πόσοι πολλοί είναι? Όχι. Θα το δείξουμε μετά στη φωτογραφία. Ας μην αποποιούμε τα ψάρια. Αν δεν κάνω λάθος, είναι και εισβλητικό είδος, δηλαδή δεν είναι ξενικό στη Μεσόγειο. Ωραία. Σωστή παρατήρηση. Ναι, ας αφήσουμε το βίντεο να παίξει λίγο, γιατί είναι απολαυστικό.
Λοιπόν, θα βλέπουμε τα πλάνα από το υπέροχο βίντεο που θα είναι μέρος της παρουσίασης, 8:30 στον Νεώριο Μόρο. Ο Τάκης Σακούλας, δασολόγος που είναι κοντά μας, και ο Ιούλιος ο Γλαμπεδάκης, αυτοδίτης, που δεν είναι κοντά μας, θα παρουσιάσουν το καταπληκτικό λεύκομα που, μπράβο σας, το έχετε εκδώσει σε πολλές γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, ρωσικά, γερμανικά. Ακριβώς. Άρα μπορεί να πάει στο K-Pray, μπορεί να πάει λοιπόν. Πάει, είναι μεταφρασμένο βέβαια. Μπορεί να πάει. Θα στείλετε με μια κορδελίτσα, αντικαταβολή, στο K-Pray. Απόψε τον όρο του Μάρου, Κρήτη, μεσογειακή μικρογραφία, άνθρωποι που αγαπάνε τον τόπο. Λέγαμε με τον κύριο Σακούλη που είναι από το Γράμμο, από μια άλλη πανέμορφη περιοχή της Ελλάδας, και έχει έρθει στην Κρήτη και έχει ενσωματωθεί πλήρως στα του νησιού. Ότι αυτό που κυρίως συγκινεί, αυτό που κυρίως αγγίζει, είναι πως η Κρήτη θα μπορούσε να είναι ο υποθαλάσσιος, ο θαλάσσιος και ο επίγειος πλούτος της, το μοντέλο του πλούτου της Μεσογείου. Είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα της Μεσογείου, με τη μοναδικότητά της ταυτόχρονα, και σαφώς μπορεί να αποτελέσει ένα παράδειγμα, μπορεί να ξεκινήσει μια διαχείριση διαφορετική από εδώ πέρα και να είναι υπόδειγμα. Κράτησα κάτι που είπατε πριν, πως αν τραβούσαμε αυτές τις φωτογραφίες πριν από 20 χρόνια, πιθανότητα να βλέπαμε ένα άλλο περιβάλλον, ακόμη ωραιότερο. Από τη στεριανή ζωή το βλέπουμε καθημερινά όλοι μας. Από την υποβρύχια ζωή μου το μεταφέρουν όσοι δίτες, ξέρω, και πολύ καλοί φωτογράφοι, ότι υπάρχουν έρημοι πλέον υποβρύχια. Έχει ερημώσει ο βυθός σε πάρα πολλά σημεία. Και είναι επιτακτική ανάγκη για προστασία του βυθού. Θέλω να σου πω, θυμάμαι εγώ νεαρή κοπέλα ότι στο λουτρό που φούταγε σκέφτεσαι σας τα ακούς με το χέρι. Δηλαδή ακριβώς, δεν συγκρίνεται. Ναι, είναι μεγάλη διαφορά. Έτσι. Όχι, είναι ένα λεύκομα το οποίο είναι και ένα, αν θέλετε, μήνυμα για το τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι ίδιοι. Γιατί προφανώς πριν από μία 20ετία που ήταν αλλιώς τα πράγματα, βάλαμε και εμείς οι ίδιοι το χεράκι μας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και πρέπει... Όχι μόνο στην Ελλάδα όμως, μην τα δικούμε. Ας μιλήσουμε για τα δικά μας εδώ. Παγκοσμίως, απλώς στην πιο αναπτυγμένη Ευρώπη, στη Βόρεια Αμερική, τα προβλήματα ξεκινήσαν νωρίτερα και πήραν μέτρα. Τα είδαν νωρίτερα. Εδώ πέρα λίγο επαναπαυθήκαμε, γιατί έχουμε πραγματικά μια πανέμορφη χώρα, με μεγάλη ποικιλότητα, και νομίζαμε ότι αυτό είναι αστήρευτο. Και επίσης το μοντέλο το αναπτυξιακό των 30 τελευταίων χρόνων, θα πω, ήταν τέτοιο που μας έκανε να ξεχάσουμε από πού προερχόμαστε, τι είμαστε, και ψάχναμε το εύκολο χρήμα, την ανάπτυξη, την κακώς εννοούμενη ανάπτυξη, η οποία αποδείχθηκε και πολύ πρόσχερη και βραχυπρόθεσμη. Γύρισε εναντίον μας όλο αυτό που θεωρούσαμε αυτονόητη λαιλασία, αλλά θέλω να πω και κάτι άλλο, ίσως μπορείτε να στείλετε ένα μήνυμα, γιατί το έχω δει πολλές φορές. Σκοτώνουμε ό,τι περπατάει, κινείται γύρω μας, είναι τρομερό. Δηλαδή, βλέπουμε κάτι να πετάει, αμέσως η κίνηση είναι αυτή. Βλέπουμε κάτι στα πόδια μας, ένα έντομο, το πατάμε. Είναι φοβερή εχθρότητα. Ενώ παράλληλα έχουμε κατακτήσει το χώρο τους, το ενδιατημά τους, τα έχουμε περιορίσει που τα έχουμε περιορίσει. Είναι θέμα παιδείας αυτό. Είναι θέμα παιδείας. Υπάρχει αυτή η αντίδραση σε πάρα πολλοί κόσμοι. Και υιοθετείται και από τα παιδιά. Δηλαδή, τα παιδιά βλέπουν τι κάνουν οι γονείς και ούτω καθεξής. Αυτό πάει έτσι. Και το θέμα είναι ότι δεν βλέπουμε τη φύση γύρω μας, και η φύση υπάρχει ακόμα και μέσα στην πόλη. Μέσα στα Χανιά, δηλαδή, άμα κάτσουμε και σκύψουμε, θα δούμε πραγματικά πανέμορφα πλάσματα. Δεν την γνωρίζουμε, απλά δεν ασχολούμαστε. Δεν ασχολούμαστε και θέλουμε αυτό το λεύκομα. Δεν δείχνουμε ούτε, δεν κρατουνάμε καν την επιφάνεια αυτού του πλούτου. Θα συνεχίσετε την προσπάθειά σας? Βεβαίως. Δεν είναι κάτι που σταματάει. Βέβαια, αυτές οι εκδόσεις είναι και ακριβές εκδόσεις, θα πρέπει να πούμε, έτσι. Δεν είναι το απλό. Ευτυχώς ο εκδότης, ο κ. Τσιντάρης, κατάφερε και το κράτησε, εκδόσεις Μίσης, κατάφερε και το κράτησε σε ένα χαμηλό κόστος. Ευτυχώς. Δηλαδή για λεύκομα η τιμή είναι αρκετά καλή. Λοιπόν, 8:30 απόψε, έτσι, στο Νεώριο του Μόρο, στο νηστείο Πλοϊκό. Και θα ήθελα να συμπληρώσω ότι θα το παρουσιάσει το βιβλίο ο Πέτρος Ολυμπεράκης, ο οποίος είναι Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, ειδικός ερευνητής. Και πρόεδρος του Φορέα Διαχείρισης του Εθνικού Δήμου της Σαμαριάς. Εθνικού Δήμου της Σαμαριάς, ένας βαθύς γνώστης.
Εξαιρετική βραδιά. 8.30 το βράδυ είναι η καλύτερη πρόδοση για βραδάκι Δευτέρας. Κρήτη Μεσογειακή Μικρογραφία. Θέλουμε να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Στην εκπομπή Νάκη Αφίσα, Εκτός Μύστης, Βιβλιοπωλείο Πελεκανάκη και Μυθολογία. Και τα υπόλοιπα το βράδυ από τους δύο ανθρώπους που εργάστηκαν. Πάρα πολύ δύσκολη δουλειά είναι αυτή. Απαιτεί πολύ περπάτημα, πολύ κατάβαση, πολύ κολλή, πολύ ανάβαση, κατάβαση. Είναι και ευχάριστο ταυτόχρονα. Κουραστικό, αλλά ευχάριστο. Να τιμήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που αγαπούν το περιβάλλον και να κάνουμε κομμάτι μας αυτό το υπέροχο περιβάλλον που όχι μόνο είναι γύρω μας και ομορφαίνει τη ζωή μας, αλλά μας βοηθάει στο να παραμένουμε ζωντανοί βιολογικά. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα που να μην εξαρτάται. Όλοι είμαστε μια αλυσίδα και το κάθε είδος, το ανθρώπινο μεταξύ άλλων, εξαρτάται από χιλιάδες άλλα είδη γύρω του. Να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν κλείσουμε το χρηστικό που μας έδωσε ο Νίκο, πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ γενικά το φωτογραφικό αυτό υλικό. Είναι απίστευτο. Δεν περιμένεις ότι υπάρχουν τέτοια πράγματα γύρω σου. Δεν περιμένεις. Λοιπόν,